Five minutes. You ready? We can go get in line. Wheels are tight. Be ready in a second. Καλησπέρα και πάλι απόψε έχουμε chat. Δεν ξέρω αν ακούγομαι να μου πείτε. Για ακόμη μια βραδιά λοιπόν, μετά από μια δεκαήμερη απουσία, θα κάνουμε εκπομπή το ολοκαίνουργιο παιχνίδι που κυκλοφορεί σήμερα στην Ευρώπη, το Project Cars. Είδατε λίγο την εισαγωγή, σας αφήνω πάλι να την απολαύσετε, γιατί όντως πρόκειται για ένα εκπληκτικό παιχνίδι. Ένα παιχνίδι που κρατάει η δημιουργία του γύρω στα 4 με 5 χρόνια. Είναι ένα project το οποίο έχει γίνει για τους racers by racers, έτσι είναι το μότο της εταιρείας, και που φιλοδοξεί να γίνει ο πιο αληθινός ή τουλάχιστον αληθοφανής εξομοιωτής οδήγησης στο χώρο των video games. Προσωπικά πιστεύω ότι αν δεν έχετε driving wheel, τιμονιέρα δηλαδή κανονική, δεν θα μπορέσετε να απολαύσετε το συγκεκριμένο παιχνίδι, γιατί από το μεσημέρι που μου ήρθε και το έβαλα λίγο να το δοκιμάσω, πραγματικά μου άφησε πάρα πολύ καλές εντυπώσεις και στον τομέα των γραφικών, αλλά πολύ περισσότερο στον τομέα του χειρισμού, και σίγουρα θα έχει περισσότερο ψάξιμο, γιατί όπως θα σας δείξω σε λίγο υπάρχει άπειρη γκάμα αριθμίσεων για το πώς θα δουλέψετε και πώς θα παραμετροποιήσετε την οδήγησή σας με την συγκεκριμένη φόρμουλα, με τη συγκεκριμένη τιμονιέρα που θα έχει ο καθένας. Έχει πάρα πολλά profiles για οποιοδήποτε τιμόνι κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή στην αγορά, οπότε μην ανησυχείτε, αλλά πιστεύω ότι δεν το χαρείτε άμα παίξετε με keyboard ή με gamepad. Γι' αυτό όσοι δεν έχετε τιμονιέρα, πιστεύω ότι θα πρέπει να αποκτήσετε, ένας καλός λόγος να αποκτήσετε τιμονιέρα παίζοντας αυτό το παιχνίδι. Η φιλοσοφία του θα τη δούμε σε λίγο, είναι Forza Motorsport και Gran Turismo, αλλά ο χειρισμός είναι πολύ ρεαλιστικός. Απόψε δεν θα μπορέσω να σας δείξω εικόνα από την εφεντομουτσουνάρα μου και από το τιμόνι το οποίο θα χρησιμοποιήσω. Επαναλαμβάνω ότι διαθέτω την TAF 500RS της Thrustmaster, την τιμονιέρα με το τιμόνι της Φόρμουλα 1, αλλά έχω κοτσάρει πάνω και ένα τιμόνι από GT Formula αυτή τη στιγμή. Εδώ βλέπουμε το κομμάτι του προφίλ. Έχω παίξει περίπου στα 20-25 λεπτά το μεσημέρι. Δεν ξεκίνησα κάποια καριέρα, δεν έκανα κάτι, γιατί προτίμησα να το κάνουμε μαζί απόψε. Περιμένω τις παρατηρήσεις σας λοιπόν. Δεν ξέρω αν η ποιότητα του stream έχει βελτιωθεί, γιατί ξαναέβαλα λίγο ένα υποτυπώδες VDSL, γιατί τελικά στην περιοχή που μένω δεν υπάρχει VDSL. Τουλάχιστον βελτίωσα λίγο τους χρόνους στο upload και πιστεύω να μην έχουμε συνεχόμενα κοψίματα. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπετε τις 4 λειτουργίες του παιχνιδιού: το career mode, το solo mode που θα παίξουμε κατά κόρον απόψε, το online που μπορούμε να κάνουμε αγώνες με τους φίλους μας με κάποια random πρόσωπα, και φυσικά και το driver network που είναι ένα κομμάτι challenges όπως λέμε, όπου θα γίνονται κάποιες προκλήσεις και αν θέλουμε παίρνουμε μέρος
Μιλάμε για προκλήσεις που αφορούν όλο τον πλανήτη. Τουλάχιστον έτσι λέει η εταιρεία που έφτιαξε το παιχνίδι. Και θα δοκιμάζουμε την τύχη μας σε παγκόσμιο επίπεδο, το λέγαμε, για να δούμε αν είμαστε όντως αρκετά καλοί. Εγώ έχω βάλει αυτή τη στιγμή το μεσαίο επίπεδο σε ό,τι αφορά τη δυσκολία. Θέλω λίγο να δοκιμάσω περισσότερο για να παραμετροποιήσω την τιμονιέρα, έτσι ώστε να μου δώσει το καλύτερο που μπορεί και μετά να το βάλω στο Pro και να βυθιστούμε μετά στο αληθινό κόσμο της οδήγησης. Αλλά μιας και είναι αρχή, πιστεύω ότι φτάνει στο μέτριο επίπεδο να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν ένα Quick Race Weekend. Μας δίνει κάποιες πληροφορίες η κοπέλα που έχουν επιστρατεύσει για να δίνει πληροφορίες για το παιχνίδι. Εδώ πέρα διαλέγουμε πίστες. Έχει αρκετά μεγάλη ποικιλία, πιστεύω, στις πίστες. Εγώ έτρεξα λίγο. Θα ήθελα να δοκιμάσω μια κλασική πίστα, π.χ. όπως το Silverstone. Και εδώ πέρα είναι τα οχήματα. Μέτρησα περίπου 68 με 70 οχήματα στα γρήγορα. Φυσικά και δεν έχουμε τη μεγάλη ποικιλία του Forza και του Gran Turismo, αλλά πιστεύω ότι το συγκεκριμένο κομμάτι δεν είναι και το κυριότερο το οποίο αφορά το παιχνίδι. Το παιχνίδι θέλει να επικεντρωθεί περισσότερο στην ρεαλιστική οδήγηση και πιστεύω ότι σε μελλοντικά DLC κάποιες in-game αγορές σίγουρα θα προσταθούν και άλλα οχήματα. Λοιπόν, να δοκιμάσουμε με μια BMW. Ας πάρουμε λοιπόν την Z4. Εδώ δεν μας αφήνει να πειράξουμε, οπότε θα ξεκινήσουμε στο Silverstone. Εδώ μας δίνει 38 στροφές, 18 στροφές περιλαμβάνει αυτή η πίστα. Είναι 3,66 μίλια. Είμαστε στο Ηνωμένο Βασίλειο και θα ξεκινήσουμε να τρέχουμε και να δούμε το πραγματικό μεγάλο ατού του παιχνιδιού, που είναι τα γραφικά του. Ο ήχος είναι εκπληκτικός. Αυτή τη στιγμή στα αυτιά μου είναι εκπληκτικά τα πράγματα. Η μουσική του αφαιρέθηκα λόγω των ιστορικά μου. Κοιτάξτε εκπληκτικά γραφικά πραγματικά. Θα βάλω τώρα και άλλη κάμερα. Ο χειρισμός είναι εκπληκτικός με το συγκεκριμένο μοντέλο τιμονιέρας. Έχω προτείνει σε manual τις καθηγητές. Κάθε κάμερα που αλλάζει υπάρχει και διαφορετικός ήχος. Να και η κάμερα μέσα στο αυτοκίνητο.
Δεν ξέρω τις απόψεις σας. Ρεαλιστικότητα το πραγματικά. Σαν να είσαι μέσα στο αυτοκίνητο. Η κίνηση είναι εκπληκτική, τα γραφικά είναι εκπληκτικά. Τι άλλο να λυπήσει κανείς. Πιστεύω ότι βρήκαμε το λιμάνι μας σε ό,τι αφορά την οδήγηση. Το κρατήσαμε. Ο ήχος δεν ξέρω αν φτάνει στα αυτιά της αυτή τη μηχανή. Είμαστε στην εύκολη θέση αυτή τη στιγμή. Εντάξει, είναι εκπληκτική η αίσθηση που αφήνει στο τιμόνι. Άλλο να σας το περιγράφω και άλλο να το βλέπετε στην πραγματικότητα. Δεν είναι σαν τα άλλα. Έχει πραγματική αίσθηση στο τιμόνι και οδήγηση. Τα καταφέραμε στην έκτη θέση για πρώτη φορά. Είδατε, είχαμε ξεκινήσει και καθυστερημένα λίγο. Μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε το replay και θα το κάνουμε αυτή τη στιγμή. Για να δούμε λίγο και φάση σκηνοθετική σε ό,τι αφορά τον αγώνα. Είναι εκεί που την πατήσαμε. Ήμουν αφηρημένος γιατί έλεγα τα δικά μου. Και δεν είχα βάλει την ταχύτητα την πρώτη. Και φυσικά ήταν καθυστερήσω. Ίσως αν ξεκινούσα καλύτερα να είχα και καλύτερη τύχη στον αγώνα. Δεν ξέρω πως πάει το streaming, από ό,τι βλέπω δεν υπάρχουν διακοπές. Αυτό είναι καλό. Είχα καιρό να πετύχω έτσι μια καλή σύνδεση. Τουλάχιστον το 1 MB app το έχω πιάσει, οπότε μπορούμε να έχουμε κάποιο καλής ποιότητας streaming προς τα έξω. Τα γραφικά πιστεύω ότι είναι κορυφαία για την κατηγορία του. Περιμένω σε λίγο καιρό και τη Φόρμουλα 1 το 2015, εκεί είναι βέβαια άλλο κομμάτι, εκεί πέρα μιλάμε για οδηγούς Φόρμουλα 1 και τα αυτοκίνητα είναι με άλλη συμπεριφορά. Αλλά εδώ πραγματικά δείχνει τα δόντια το συγκεκριμένο παιχνίδι στον ανταγωνισμό και πάρα πολλοί κόσμος θα αποτελέσει φαν της σειράς. Γιατί όπως σας είπα, το Project Cars είναι ένα παιχνίδι που γινόταν πάρα πολύ καιρό. Ήταν γύρω στα 4 χρόνια η διαδικασία, μπορεί να είναι και παραπάνω, αν δεν κάνω λάθος. Και έχει δουλέψει ουσιαστικά μεγάλος αριθμός και ανθρώπων που έχουν σχέση με τους υπολογιστές και τα video games, αλλά και ανθρώπων που έχουν σχέση με τους αγώνες ταχύτητας. Οπότε τι άλλο να ζητήσει κανένας από μια ρεαλιστική απεικόνιση του κόσμου των μηχανοκινήτων αθλημάτων. Λοιπόν, όχι, ας παίξουμε ακόμα έναν αγώνα. Ας διαλέξουμε μια άλλη πίστα. Τι θα λέγατε για ένα Nürburgring?
κλασικό το παλιό. Και να δοκιμάσουμε τι θα λέγατε για μια Mercedes. Γιατί όχι. Mercedes λοιπόν. Benz 190 300 6,8 AMG. Η καινούρια. Η AMG Coupé. Η SLS. Φυσικά. Ας ξεκινήσουμε. Εντάξει, η αλλεργία μας έχει γονατίσει αυτές τις μέρες. Πάλι όλα τα συστήματα είναι σε προβληματική κατάσταση. Μίξες, βήχας, φαγούρα, βραχνάδα. Τέλος πάντων. Τώρα σε λίγο θα αρχίσουμε πιο συχνά τα streaming, γιατί τελειώνει και η εξεταστική περίοδος και τελειώνουν και τα μαθήματα. Green, green, green. Go, go, go. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Και θα κάνουμε πιο συχνά streaming. Έρχονται και πολλά και καλά παιχνίδια. 19 Μαΐου το Witcher 3. Φυσικά και θα το έχουμε στην φαρέτρα μας. Γιατί πάλι αφηρημένος δεν άλλαξα ταχύτητα. Έχω συνηθίσει μάλλον στο auto. Χαμός. Εδώ είναι η παλιά πίστα του Nürburgring. Εδώ είναι η κάμερα του κράνους. Εδώ είναι δηλαδή πως αισθάνεσαι σαν πραγματικός οδηγός. Αλλά εδώ μου αρέσει περισσότερο. Είναι του cockpit. Σαν να την πήραμε λίγο. Okay, you've got a warning from the race director for cutting the track. Try and respect the track limits, keep it between the white lines. Θα το ξανακάνουμε, μαέστρο. Δώσαμε μια καλή. Το αυτοκίνητο πραγματικά συμπεριφέρει σαν πραγματικό αμάξι. Δεν είναι εκείνο το άψογο που είχε το Touring, το Gran Turismo. Το πολύ arcade, να το πω καλύτερα. Ωραία, τον καταφέραμε αυτόν, 8η θέση.
έκτη ταχύτητα. Κατέβασμα στην Τετάρτη. Να μην χάσουμε τις στροφές. Σήκουμε λίγο το πόδι από τον γκάζερα, ξαναπάθημα και ερχόμαστε στη στροφή. Να τον Nürburgring. Μας πέρασε ο άλλος, αλλά δεν νομίζω ότι θα είναι για πολύ. Θα τον καταφέρουμε. Όχι ρε μεγάλε, τι μας έκανες τώρα? Πήραμε το αίμα μας πίσω. Ωραία προσπέρασε εδώ πιστεύω. Κάνε λίγο στην άκρη μεγάλη να περάσουμε. This guy's all over you, filling the mirrors. Time to cover the inside line and brake as late as you can. Περάσαμε. Ακόμα κάνουμε τον πρώτο γύρο της διαδρομής. Μια πολύ ενδιαφέρουσα διαδρομή, μια κλασική διαδρομή που έχει χαρακτηρίσει το μηχανοκίνητο αθλητισμό εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Βλέπετε τον ήλιο, τις αντανακλάσεις πάνω στο αυτοκίνητο, στον δρόμο. Εκπληκτικό, εκπληκτικό. Τελική ταχύτητα λοιπόν στο αυτοκίνητο. Ξεκίνησε ο δεύτερος γύρος. Ελπίζω να τα πάμε καλά. Μεγάλε, μας πήρες στο λαιμό σου. Τέταρτη θέση. Για να δούμε τον έχουμε αυτόν. Θα δοκιμάσω ένα online σε λίγο. Για να δούμε σε τι επίπεδο βρίσκονται οι υπόλοιποι παίκτες που ξεκίνησαν να παίζουν Project Cars.
πολύ κοφτή στροφή, αλλά το περάσαμε. Τρίτη θέση. Και πλησιάζουμε τους δύο πρώτους. Έχουμε χρόνο. Όντως. Εκπληκτικό. Μόνο αυτό έχω να πω. Πραγματική αίσθηση οδήγησης. Ακόμα ένας έμεινε. Και είμαστε πρώτοι. Ωραία στροφή. Εδώ αλλάξαμε λίγο το HUD για να βλέπουμε τι γίνεται πίσω.
Εντάξει, δεν μπορώ να δω το chat. Κάπως τώρα είδα. Δεν ξέρω αν έχει στείλει κάποιο μήνυμα. Τα καταφέραμε. Πήραμε την πρώτη θέση μετά από έναν αγώνα 15 λεπτών περίπου. Αν ακούγεται κάτι, είναι ο ανεμιστήρας της τιμονιέρας της Thrustmaster. Συγγνώμη, ναι, της Thrustmaster, το TAF 500, η οποία είναι με ημάντα και έχει ανεμιστήρα μέσα. Ανεμιστηράκια, όλα αυτά που έχει ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Η πρώτη μας νίκη σε αγώνα στο Project Cars. Πάμε να δοκιμάσουμε λίγο κάποιο online. Βλέπουμε πάρα πολλά. Private. Όλα long είναι. Κάνα short. Daytona. Για να μπούμε εδώ. Ποια είναι τα αυτοκίνητα που επιτρέπουνε. Μα θα μείνω στην... να πάω στη McLaren, όχι, θα μείνω στη Mercedes. Θέλουνε Μόντσα. Ψηφίζουμε να ξεκινήσει ο αγώνας. Για να δούμε λοιπόν έναν online αγώνα στο Project Cars. Είμαστε στην Ιταλία, στη Μόντσα. Για να δούμε. Κατευθείαν, μάλιστα. Όπα μεγάλε, όπα. Χαμός. The race director's given you a warning for cutting the track, so you've got to start respecting track limits. Keep it between the white lines. Κι άλλους την πάτησαν κειμένα. Μείναμε τελευταίοι μεγάλε, μας πετάξαν έξω. Κάποιος εδώ το κατέστρεψε τα μάτια.
Δεν πειράζει παιδιά, η συμμετοχή έχει σημασία. Κάποιος άλλος πάλι. Η Μόντσα είναι η κλασική της φόρμουλα. Η επικίνδυνη φουρκέτα. Θα μπορέσαμε εδώ πέρα, κοιτάξτε τι γίνεται. That's our second warning for cutting the track. Τώρα είμαστε τελευταίοι και με τη βούλα που λέμε. Αλλά ευτυχώς έχει 4 laps. Πω ρε μεγάλε, μας κατέστρεψες. Δεν ξέρω τι γίνεται το κομμάτι της ζημιάς στο αυτοκίνητο. Δεν ξέρω αν στο online γίνεται κάτι διαφορετικό. Όπα. Μάλιστα. Μάλλον θα παλέψουμε για τη συμμετοχή. Τι γίνεται ρε παιδιά? Εννοείται θα κάνουμε exit. Αυτό βέβαια θα επιδράσει αρνητικά στην εξέλιξή μας. Short θέλουμε. Μήπως γίνεται κάποιο? Όχι. Για να μπούμε σε αυτό. Άλλη Μόντσα. Τι θα παίξουμε με τα μικρά? Μάλιστα. Ρενό Κλειό λοιπόν. Full damage. Έχουμε και qualifying. Για να δούμε. Πάντως γρήγορα βρίσκει και γρήγορα σε βάζει μέσα σε multiplayer. Αυτό είναι καλό. Βέβαια δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι, γιατί αύριο θα κυκλοφορήσει το παιχνίδι στο Ηνωμένο Βασίλειο και η Αμερική θα το δει 12 Μαΐου στα ράφια. Τι έγινε? Drive. Ω, βροχή. Ωραία.
Όντως ρεαλιστικό. Πάτησα πολύ τον γκάζι. Θέλει μαλακές κινήσεις. Όπως και στην πραγματική οδήγηση. Μεγάλε. Δεν μπορείς και εσύ να τα καταφέρεις. Θα μάθουμε, πού θα πάει, θα μάθουμε. Γιατί ρε μεγάλε, γιατί. Άμα δεν μπορείς εσύ, γιατί πρέπει να πάρεις κι άλλους. Δεν σας καταλαβαίνω μερικές φορές, δηλαδή κολόπεδα είσαι. Ναι, στείλε και ερωτηματικό. Δεν φτάνει που μας την έκανες. Τι βγήκαμε τελευταίοι. Δεύτερη. Μας δουλεύεις. Δεύτερη χωρίς να τελειώσουμε. Τι μας έβαλε ρε παιδιά. Δεύτερος μας έβαλε. Λες να καταφέρουμε κάτι. Αργά, αργά, αργά. Ferrari 64. Η δεύτερη θέση αμέσως χάθηκε. Καλά, ο άλλος μας πέταξε έξω ρε. Κοίτα να πέσει πάνω μου ρε το ζόμπι. Δεν τα πάμε καλά όπως βλέπουμε, αλλά θα μάθουμε πού θα πάει. Να μάθεις. Έχουν φύγει αρκετά μπροστά οι υπόλοιποι, αλλά τι να κάνουμε. Η συμμετοχή είναι αυτή που έχει αξία τώρα στα πρώτα αυτά βήματα. Δεν είδαμε κιόλας αν βάλαμε προπολάστικα. Ίσως γι' αυτό να γλιστράμε και τόσο πολύ.
έφυγε κόσμος. Δυσκολεύτηκε. Τόσο καλά τα πάνε οι άλλοι και έχουν φύγει τόσο μακριά. Βέβαια, εγώ πάω σαν κότα. Τι πήγες ρε μας, τι μας έβαλες ρε φίλε εδώ πέρα, τι αγώνας είναι αυτός. Μακριά ο άλλος, μακριά, πολύ μακριά. Ο τελευταίος. Έφυγε και ο τελευταίος από τον αγώνα. Και τι νομίζετε εγώ τι θα κάνω. Μα είναι δυνατόν τώρα. Είπαμε να είμαστε πραγματικοί, σε πραγματικές συνθήκες, αλλά εδώ ήταν λίγο μαζοχιστικό. Για να δούμε driver network. TST. Enter. Για να δούμε τι είναι αυτό. Στα challenge. Μηχανικό κυβότιο. Δεν έχει έρθει.
Καλά τα πάμε πιστεύω εδώ πέρα. Καλά τα πήγαμε. Αν το κάνουμε 6 θα το χάσουμε. Για να δούμε. Yes. Κράτησε τώρα τους χρόνους, για να δούμε. Τι έχουν φτιάξει. 1.47. Μάιο. Δεν νομίζω να καταφέρουμε εδώ. Ήδη συμπληρώσαμε μία ώρα streaming. Λέμε ένα φοβερό παιχνίδι. Ας δούμε και το career mode. This is your chance to follow in the footsteps of your favorite racing heroes. Create a driver, choose your starting point, and then aim for glory. Climb the motorsport ranks quickly. Να σε αφήνω να γράψω. Λάθος. Ας γράψουμε το πραγματικό μας όνομα. Έλα. Κατά λάθος.
ξανά. Με το keyboard έχουμε πρόβλημα. Ας αφήσουμε το nickname που λέει Ατογομοντού. Nationality. Τι άλλο. Θα βάλουμε ένα συμβολικό νούμερο για να δούμε αν θα καταλάβει για ποιο λόγο. Γιατί δεν μας αφήνει next. Ναι ρε μεγάλε, τελειώσαμε. Μάλιστα, μήπως να γράψουμε εδώ. Όντως. Now choose from one of the many starting points for your career. Με καρτ ξεκινάμε, μάλιστα. And by competing successfully, you'll receive contract offers to participate in other motorsports. Ξεκινάει λοιπόν η μεγάλη μας καριέρα. Congratulations! A team is interested in hiring you as a driver. Σοβαρά, δεν μας πάρει. Take a look at and sign the Γιατί contract άραγε, so we can είδε ότι begin. είμαστε καλοί οδηγοί. Και το όνομά μας. Welcome to the Υπογράψαμε. world of kart racing. Kart. This is where many successful racing champions started out, and a great place to learn the basic principles of competitive racing. You'll start out in a short Όντως πάρα πολύ national μεγάλοι οδηγοί series, ξεκίνησαν followed από by τα the καρτ. Entry Karts Championship. Each round features a sprint race. Κάποια στιγμή πρέπει να σας δείξω και το Points are scored racing by the cockpit top που 8 έχω. finishers. Bonus points are awarded for fastest qualifying time and fastest race lap time. The pit lane is open for refueling, repairs, and tire changes. It's time to start your karting career. Ναι, όντως. This is your career dashboard. Here you can read news articles from SimRacer reporting on the various motorsport seasons that are currently running and see what your fans are talking about. It looks like you have a message waiting already in your inbox. Για να δούμε τι μήνυμα μας έχει έρθει. This is where contract offers, invitations, and messages from your team will appear. Μάλιστα. It looks like you have a welcome message from your team. Τους ευχαριστώ και εγώ για την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν. Για να The δούμε. career calendar shows the championships, series, and events for all Μάλιστα, το ημερολόγιο το motorsports being αγωνιστικό. held throughout the year. Right now, you'll only be eligible for the motorsport your team is currently participating in. If you want to enter other motorsports, you'll need to impress the teams that race there Το and sign a καταλάβαμε. new contract Πρέπει να with them. κάνουμε The start of your season is today. φοβερούς αγώνες. So let's get some more information on your first event. Here you can see all the Το sessions πρώτο that take place on this day. τεστ, να το πούμε You έτσι. can only enter sessions that are part of your current sport. You can drive, skip, or simulate any of the practice and qualifying sessions. If you skip qualifying, you'll be placed last on the grid for the race. Μάλιστα. Θα κάνουμε και When qualifying. simulated, a result will automatically be calculated for all participants. You can also scale the length of each session within the minimum and maximum length limits. Session length
Να βάλουμε 50. Στη μέση, low restart, ναι. Enter. Και ξεκινάμε το kart, λοιπόν. Okay, this is your first career race. You can make any final adjustments to your vehicle setup, change tires, and finalize any pitting strategy before the race starts. You'll notice that the simulate and skip to end options are disabled. The number on it indicates the minimum duration that you need to drive before you can simulate the rest of the race. Μάλιστα, πρέπει να κάνουμε και ένα συγκεκριμένο ποσό αγώνα για να κάνουμε simulate μετά, για να σταματήσει αυτόματα. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Τώρα, tuning. Μωρέ, ξεκίνα. Πλάκα, πλάκα. Το φρένο πιάνει πολύ καλά πάντως. Άντε να πάρω το κολλάει τώρα θέλει εδώ. Πρώτη. Και ναι, είναι η πρώτη μας νίκη στην καριέρα μας. Τα καταφέραμε πάρα πολύ καλά. Αν και δεν είχαμε καλή εκκίνηση. Θα το σώσουμε αυτό γιατί έχει ιστορική σημασία. Πρώτος αγώνας στην καριέρα και πρώτη νίκη. Και όχι με αυτόματο κυβότιο, με μηχανικό κυβότιο στα κάρτα. Να σας δω. This table shows the driver and team standings in the current championship based on the accumulated points earned in the races so far. Use this table to track how you and your team are doing in your pursuit of the championship crown. You can advance directly to the next round, or you can return to the career dashboard and continue the series at a later time. Μάλλον αυτό θα κάνουμε γιατί θα σταματήσουμε για απόψε το streaming. Μιας και δεν έχει και μεγάλη έτσι συμμετοχή,
Βέβαια, γιατί ήταν έκτακτο το streaming, συνήθως Τρίτη και Σάββατο κάνουμε. Λοιπόν, θα σας καληνυχτήσω εδώ πέρα. Αλλά δεν με αφήνει να σταματήσω, μάλλον θα παίξουμε και το δεύτερο αγώνα. Θα παίξουμε λοιπόν και το δεύτερο αγώνα και μετά θα σας καληνυχτήσω. Α, είναι ναι, το rolling start αυτό, για να ολοκληρωθεί ο αγώνας. Ρε μεγάλε, γιατί ρε γάμο το, γιατί? Δεν παίζουμε. Ο τελευταίος γύρος. Πάμε για το τελευταίο. Ωραία, έφτασα και τους άλλους. Τα καταφέραμε ακόμη μια φορά. Εγώ διάλεξα το 40, γιατί έχω το 17. Ακόμα δεν τερμάτισε ο δεύτερος. Και τη δεύτερη νίκη στο πρωτάθλημα θα την θυμόμαστε.
Ακόμη 15 βαθμοί. Πήραμε την πρώτη θέση. Ορίστε, το βλέπετε. Είμαστε με 30 βαθμούς στην πρώτη θέση του πρωταθλήματος. Και εδώ θα σας αφήσω για απόψε. Πραγματικά έχουν τρελαθεί τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και οι εφημερίδες με τις νίκες που έχω κάνει. Λοιπόν, θα σταματήσουμε εδώ για απόψε. Παίξαμε για πρώτη φορά το Project Cars. Δεν θα είναι σίγουρα η τελευταία. Μας άφησε πάρα πολύ καλές εντυπώσεις. Δεν ξέρω τώρα τι κριτικές θα πάρει. Σίγουρα θα είναι καλές. Είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία παιχνιδιών τα Simulator. Αυτή τη στιγμή έχω γίνει μουσκεμα οδηγώντας. Πραγματικά είναι εκπληκτική η αίσθηση. Σε αυτό παίζει ρόλο και η τιμονιέρα, που πρέπει να είναι όσο δυνατόν πιο επαγγελματική, να το λέγαμε. Αυτή τη στιγμή το μοντέλο της TAF 500 είναι το κορυφαίο, μαζί με το μοντέλο της TAF 300 της Thrustmaster. Βέβαια και η G27 με την G25 είναι αξιόλογα μοντέλα. Η Fanatec που διαθέτω και ακόμη ένα τέτοιο κομμάτι με το CSR Wheel, αλλά έχει κερδίσει πάρα πολύ το η TAF 500 RS, γιατί έχει πραγματικό πολύ έτσι ρεαλιστικό force feedback. Λοιπόν, θα τα πούμε, θέλω να πιστεύω, το Σάββατο, αλλιώς την Τρίτη θα δούμε με ποιο παιχνίδι. Μπορεί να γίνει πάλι streaming το Project Cars. Μέχρι λοιπόν την επόμενη φορά σας εύχομαι ένα καλό βράδυ και να είστε καλά.